Εντάξει, λοιπόν, πες μας τώρα τι θα κάνεις. Κατέβω την πίστα. Τι θα κάνεις? Θα κάνω σκι. Θα κάνεις σκι. Ναι. Γιατί θα κάνεις και πόσες φορές θα κάνεις σκι? Άλλη μία γιατί έχω κουραστεί πάρα πολύ. Πώς νιώθεις δηλαδή? Η μύς μου καίνε αυτή τη στιγμή. Η μύς σου? Έχω μια πολύ τεράστια μελανιά εδώ στο βοκάλι. Πού? Πού? Σοβαρά? Ναι. Με έχεις ταλαιπωρήσει για άλλη μια φορά. Εγώ σε έχω ταλαιπωρήσει? Ναι. Πήγες να με πετάξεις από το αναβατήρα. Από το αναβατήριο? Από τον κρεμό λες? Τον κρεμό πήγα. Γιατί? Εγώ δεν ξέρω τι είναι αυτά που λες. Εγώ μόνο το συμφέρον σου κοιτάω. Όχι το δικό σου. Τα γυαλιά μου σ' αρέσουνε. Είναι εξαιρετικά. Μου πάνε. Άμα δεις το βίντεο που σου τραβάω, θα ξετρελαθείς. Μου πάνε. Δεν είναι Chanel. Τι είναι? Δεν ξέρω. Λοιπόν, άντε. Φιλάκια. Ξεκίνα και θα σε τραβήξω. Έλα. Ανέβησε πάνω. Ωραία. Ναι, έρχομαι τώρα.